Γεια σας παιδιά, και σήμερα είμαστε εδώ πέρα δίπλα από το σχολείο μας, μόλις σχολάσαμε. Και σήμερα θα σας δείξουμε ένα καμένο σπίτι που κάηκε πριν 2 μέρες, αν θυμάμαι. Και είναι αυτό εδώ πέρα. Κοιτάξτε πώς το κάνανε. Βασικά, by the way, είμαι μαζί με τη φίλη μου τη Χριστίνα που θέλει να σας δείξει κιόλας. Είναι από το σχολείο. Και αυτό εδώ πέρα είναι το σπίτι και βρωμοκοπάει. Και δεν ξέρω αν μπορώ να σας δείξω πώς είναι από μέσα. Και παιδιά, δεν έχουν ασφαλισμένο το σπίτι. Όλοι μας πρέπει να έχουμε ασφαλισμένο το σπίτι μας. Και τα αμάξια μας τα πάντα. Εδώ πέρα ήταν και ένα αυτοκίνητο μέσα, πώς έγινε μέσα. Ιου. Βρωμάει κιόλας πάρα πολύ. Δεν μπορώ να σας δείξω από μέσα. Πριν ήταν ανοιχτό εδώ πέρα το γκαράζ, αλλά τώρα το κλείσε ένας κύριος που ήταν το δικό του το σπίτι. Και να σας πω, αν δεν ήταν το αμάξι εδώ πέρα και έκανε μπαμ, ας πούμε, όλα τα τζάμια, όλα τα τζάμια από εδώ θα σπάγανε. Αυτό να το ξέρατε. Μπορεί να ερχόντουσαν και στο δικό μας σπίτι και να κάνουν. Εμείς μένουμε εδώ δίπλα, ρε φίλε. Εντάξει, εγώ μένω λίγο πιο μικρά μαζί με τη Χριστίνα, αλλά. Δείξτε λίγο το πάνω, δείξτε το πάνω λίγο. Εκεί πέρα, αυτό, εκεί, αυτό, εκεί, το πάνω. Αν το βλέπετε, είναι σαν να το έχουν βάψει μαύρο. Όντως, σαν το έχουν βάψει, ρε φίλε. Σαν να το έχουν βάψει έτσι, να πετάχτηκε η μπογιά και να το ξεχάσαν. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Θα τα πούμε κάποια άλλη φορά. Αντίο.